Alleluia.
ίσιον και της των πάντων ενώσεως του Κυρίου δεηθόμεν. Πίστεως, ευλαβίας και φόβου Θεού ισιόντων εν αυτό του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών του Κυρίου δεηθόμεν. Παντός του κλήρου και του λαού του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του Πατρός και καθηγουμένου ημών καλλινίκου Ερμονάχου και πάσης της εν Χριστώ ημών αδελφότητος του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του ευσεβούς ημών έθνους και του γένους ημών του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ της Αγίας Μονής ταύτης, της νήσου ταύτης, πάσης μονής νήσου πόλεως και χώρας και των πιστικούντων εν αυτές του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ ευκρασίας αέρων, εφορίας των καρπών της γης και καιρών ειρηνικών του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ πλεόντων, οδηπορούντων, οσούντων, καμνόντων, εχμαλώτων και της σωτηρίας αυτών του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ τουριστήνε ημάς από πάσης λήψεως, οργής, κινδύνου και ανάγκης του Κυρίου δεηθόμεν. Αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφυλάξον ημάς ο Θεός της χαριτή. Της Παναγίας Αφράντου υπερευλογημένης εν δόξου δεσποίνης ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες σε αυτούς και αλλήλους και πάσαν την ζωήν ημών Χριστό το Θεό παραδόμεθα. Και ελεύσον δέσποτα Άγιε, ήχος πρώτος
Τη γης υπήρμο με
μεταφερμένος λόγε, και σούτου και εσύ εσώσον ημάς, τους Χριστός εδοξάζοντας, και την αυτού εκτελούντας καρμονικός, θείαν μνήμην και σεβασμιόν. Γενικήτωτα όταν σου προσέχονταν, εις την φωνή της δεήσεώς μου, τους συσσισμός αλενάρα, λεπτείτε θέασε, εούν την παρουσίαν, ηλίχουν θεομάκαν, φωνίζοντας σε παλαιάν μακίδε, εμποτούμενος τετριμός, τον ουρανόν υπέβης ξενοπρεπός, θαυμαζόμενος Θεόν εύσε. Αναλογίας παρατηρήσεις, Κύριε, Κύριε, κι συμποσίσετε, όχι παρασύ ο ηλασμός εστί, τους ιερείς της εσχήνης, ψηφίκατες φάξας, τον ουρανόν υγρότη, επί γης του νηρέχει, επές και ζηλωθείο, πυρκοληθείς, Ελισέων δε έκλεισας, της μελλοντής επιδόση, διπλή σοφέρ, Κυρίου εν Θεού χάριτος. Έδε και το όνοματός σου υπέμειναν σε Κύριε, υπέμεινεν η ψυχή μου εις τον λόγο σου, ήλπισεν η ψυχή μου επί των Κύριων, εν τον κολύμεν το πρωί, εν ταύορ δε ύστερον, ειν του Θεού κατήδε. Θεωρίαν προφήτα, εκείμενε διάβρα, εν ταύτα δε, εν φωνή της θεότητος, και έδοξας της λύσος εν την παλαιά, ηλίου και νέα χάρητη. Από φυλακής πρωίας μέχρι νυχτός, από φυλακής πρωίας ελπισόν του Ισραήλ επί των Κύριων. Εις υλώδιον καλέσει, αναδύσσομεν τον διφυλάτη, τον ουρανό δρόμον ιεράρχα, Κυρίου τον πύρ.
Τον
Thank you.
τον εν θαλάσσι μακράν. Και ήλαιος, γενού ημιδές ποδεύητες αμαρτίες ημών και ελέησον ημάς. Ελεήμον γάρ και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και εσύ τη δόξα να αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ίδια και εις τους αιώνας των αιώνων. Πανακράμβου δεσποινής ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας της Παναγίας σου Μητρός, η αδυνάμει του Τιμίου και Ζώπιου Σταυρού, προστασίες των τιμίων επουρανίων θείων Αγίων δυνάμεων σωμάτων, οικεσίες του Τιμίου Ενδόξου Προφήτου Προδρόμου και Βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων Ενδόξων και Πανεθνικών Αποστόλων, των Αγίων Ενδόξων και Κανονικών Μαρτύρων, των Αγίων Ενδόξων Μεγαλομαρτύρων Γεωργίου του Τροπεοφόρου, Δημητρίου του Μυραβλήθου, Θεοδόρου του Κυρωνός και Θεοδόρου του Στρατιλάτου, των Ιερομαρτύρων Χαραλάμπους και Ελευθερίου, των Αγίων Ενδόξων Μαρτύρων Γυναικών Αναστασίας Κυριακής Μαρίνης Παρασκευής Ειρήνης και Φιλοθέης της Αθηναίας, των Ασίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών των Ενασκής Ιδιαλαμψάντων, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατρών Ιακήμ και Άνης, του Αγίου Δόξου Προφήτου Ηλίου του Θεσμήτου του μνήμη επιτελούμεν και πάντων σου των Αγίων. Ευπρόσδεκτον δείξον την δέησιν ημών. Δόξα ημί την άφεση των παραπτωμάτων ημών. Σκέπασον ημάς εις κρατεάς και επί των τερίγων σου. Αποδίεξον αυτών πάντα εξών και πολέμιων. Ειρήνευσον τους ζωήμων και ελέησον ημάς και τον κόσμο σου. Και σώσον τας ψυχάς ημών ως αγαθός φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός.
σας του Πελιάνου σε διερήμων και εξ αυτών μεταξύους άντρας ορτάσας, αυτός ευλόγησον και τους άκους τούτους των ζήτων, των ίνων και των έδρων, και πλήθυναν αυτούς, εν τη ιεράμονη ταύτη, εν την ισοταύτη, και εν την καθημάς ιερά Μητροπόλη, και τους εξ αυτών μεταλαμβάνοντας εις τους δούλους του Αγίαστον. Ότι σοι ευλογών αγιάζω τρέφων και συγκυρών τα σύμπαντα, Χριστέ ο Θεός ημών και συν τη δόξα αναπέμπομεν συν το ανάπτυο σου Πατρί και το Παναγίο και αγαθό, και ζωοποιός σου πνεύμα την ήλια εις τους αιώνας των αιώνων. Λουσίλευκον και σαν και πείνασα, ζητούντες τον Κύριο, ούτε λατωθήσονται παντός αγαθού. Λουσίλευκον και σαν και πείνασα, ζητούντες τον Κύριο, ούτε λατωθήσονται παντός αγαθού. Λουσίλευκον και σαν και πείνασα, ζητούντες τον Κύριο, ούτε λατωθήσονται παντός αγαθού. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίου Πνεύματι και νύχη αιρέη και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Παναγία Θεάς ελέησον ημάς, Κύριε ηλάσκης τες αμαρτίες ημών, Δέσποτας υπόρσοντας ανομίας ημίν, Άγιε επίσκεψε και ίασε τας ασθενείας ημών, έλεγεν του ονόματός σου, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίου Πνεύματι και νύχη αιρέη και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Πάτερ ημών εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ευτέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανόν και επί της γης, των άρθρων ημών των επιούσιων, δώσει νυν σήμερον, και άφες μην τα ορφλήματα ημών, ως και εμείς αρτίεμεν τις οφειλέτες ημών, και εμείς ελέγχεις ημάς της πειρασμών, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Ο εξάρκος άγγελος των προφήτων ηγρυπής, ο δεύτερος πρόδρομος της παρουσίας Χριστού, Κυρίας ο ένδοξος, άνωθεν καταπέμψας, νόσους από διώκη και εμπρούσος καθαρίζει, διώκενης τιμώσιν αυτόν βρίαματα. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, ο έξαρκος άγγελος των προφήτων ηγρυπής, ο δεύτερος πρόδρομος της παρουσίας Χριστού, Ηλίας ο ένδοξος, άνωθεν καταπέμψας,
αιώνας των αιώνων. Αμήν. Το αιώνος αποκρύφων και αγγέλης άγνωστων μυστήριων, δια σου Θεότο και της επιγής πεφανέρωτε. Θεός ένας συγγύτω ενώσεις αρκούμενος και σταυρών εκουσίως υπερήμων καταδεξάμενος, διούν αναστήσας των προδών πλάστων, έσωσεν εκ θανάτου τας ψυχάς ημών. Προσφέρεται ο εδεσιμότατος ιερομόναχος Καλλίνικος και υποψήφιος εστερεωμένος του λαβήν τας Αγίας Ευχάς και ενθρονισθήνε εισηγούμενον και ποιμένα της σεβασμίας μονής προφήτου Ηλίου Θυράς. Η χάρις του Αγίου Πνεύματος, ή μετασού φωτίζουσα, στηρίζουσα, συνεχίζουσάσε, πάσας τας ημέρας της ζωής σου. Προσφέρεται ο εδεσιμότατος ιερομόναχος και Καλλίνικος και υποψήφιος εστερεωμένος του λαβήν τας Αγίας Ευχάς και ενθρονιστήνε εισηγούμενον και ποιμένα της σεβασμίας μονής προφήτου Ηλίου Θυράς. Η χάρις του Αγίου Πνεύματος, η μετασού φωτίζουσα, στηρίζουσα, συνετίζουσα σε πάσας τας ημέρας της ζωής σου. Προσφέρεται ο εδεσιμότατος ιερομόναχος Καλλίνικος και υποψήφιος εστερεωμένος του λαβήν τας Αγίας Ευχάς και ενθρονιστήνε εισηγούμενον και ποιμένα της σεβασμίας μονής προφήτου Ηλίου Θυράς. Η χάρις του Αγίου Πνεύματος, η μετασού φωτίζουσα, στηρίζουσα, συνετίζουσα σε πάσας τας ημέρας της ζωής σου. Πρόσχομεν. Ο Θεός, ο διαπαντός της των ανθρώπων σωτηρίας πρόνοιαν ποιούμενος, ο και την λογική ταύτην πίμνη επί το αυτό συναγαγών, αυτός δέσποτα των απάντων και αμετρήτως σου φιλανθρωπία άμεμπτον των δούλων σου διατήρησον, τα σας εντολάς αδιαλείπτους φυλάκουσα προς το μη απολέστε εξ αυτής εν πρόβατον, και η πολλή που εναντίου φθαρρύνε και τον δούλο σου τούτον, ονειδόξας καταστήνε επ' αυτής ηγούμενον, άξιον ανάδειξον της εις αγαθότητος, και πάσες τες αρετές διακόσμησον δια των ιδίων έργων αγαθών τύπων, εις υπ' αυτών γενόμενων, ώστε αυτούς συλλογάς γενέστε, εις απέμπτου αυτού πολιτείας και συν αυτό ακατακρίτως πήρε το φοβερό σου βήματι, ότι σου έστειν η βασιλεία και η δύναμις και η δόξα, του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Kyrie
με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες, εαυτούς και αλλήλους και πάσαν την ζωή μου Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Ειρήνη πάση και το πνεύμα επίσου. Τα σκεφαλάς ημών το Κύριο κλείνατε. Κλείνον, Κύριε, το ούσου και επάουξον της δεήσεως ημών και ανάδειξον το δούλο σου τούτον, των καθηγούμενων ταύτης της Σεβασμίας Μονής πιστών και φρόνιμων οικονόμων, της εμπιστευτήσεις αυτό υπό της εις χάριτος λογικής πίμνης, και ούντα εν πάση το θέλημά σου και άξιον της επουρανίου σου βασιλείας γενόμενων, χάριτη και εκτιρμής και φιλανθρωπία του μονογενείου σου Υιού. Μεθού ευλογητός εις το Παναγίο και αγαθό και ζωπιό σου πνεύματι, νυν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Άξιος! Άξιος! Ενθρονίζεται ο δούλος του Θεού Καλήνικος ιερομόναχος, ηγούμενος και ποιμήν της Σεβασμίας Μονής, προφήτου ηλιού θύρας, άξιος! Εφίστη ριζόμενος στο ποιμνιόν σου κυβερνήσεις, ότι και λόγων μέλης αποδούνε υπερ αυτού το ημετέρω Θεό εν ημέρα κρίσεως. Άξιος! Άξιος! Παρουσιολογιότατε Άγιε καθηγούμενε και ευλογημένε συναντηγήτωρα στο αγιόδωρο έργο του Ευαγγελισμού των ψυχών, Κύριε Καλήνικε. Η Αγία μας Εκκλησία κατά την παρούσαν εσπέρα, αναφερομένη πανηγυρικά και προσευχητικά στον τιμόμενο έφορο της Ιεράς της Σεβασμίας Μονής της Μητροπολιτικής μας δικαιοδοσίας και της ηλικής σου μετανοίας,
πυρφόρο και έντοξο προφήτη Ηλία, εμπιστεύεται στους ώμους σου άσυλο θησαυρό, την ηγουμενία αυτής, αλλά και την πνευματική προκοπή της εγκαταβιούσης εντός αυτής αγαπητής μας αδελφότητος. Παραλαμβάνεις, αδελφέ μου, πατέρα Καλίνικε, το πνευματικό άρρωστο μίας περηφανούς μονής, η οποία στις ημέρες του αμέσου προκατόχου και ειδήμου γέροντός σου Αρχιμανδρίτου Δαμασκηνού Γαβαλά, κατέστη πνευματικό Γεώργιον Καλίκαρπο και Πολύκαρπο, σημείων αναφοράς και καυκίσεως για τους εγγύς και τους μακράν θηραίους, αλλά και τους από κάθε σημείο της υφηλίου ευλαβής προσκυνητές αυτής. Διδάχθηκες από τον εν ουρανής θαλάμης αναπαγόμενον καθηγούμενο Δαμασκηνό το ευαγγελικό ήθος και τις φωτεινές αποχρώσεις της χριστιανικής αληθείας, τα πατερικώς παραδεδομένα που συνιστούν την ακρίβεια της κοινοδιακής μοναχικής πολιτείας, την εναγώνια συνευθύνη πατρός και τέκνων, να συντηρούν, να επαυξάνουν και να διαφυλάκουν από τους βαρύς λύκους, έργο και λόγο, τα νόμιμα, τα δίκαια και τα αγαθά της Ιεράς Μονής. Από σήμερα καλείσαι εντατικότερα να εφαρμόζεις πρώτος ανάμεσα στα πνευματικά σου τέκνα τα παραδεδομένα, μιμούμενος τον Κύριον και διδάσκαλό μας, ο οποίος ούκ ήλθε διακονηθήνε αλλά διακονήσε. Καλείσαι η δυνατόν να επαυξήσεις επαγαθό της Εκκλησίας μας προς δόξαν του Εντριάδη Θεού, προς τιμήν της Περαγίας Θεοτόκου του προφήτου Ηλιού και πάντων των Αγίων, το δοθέν σοι τάλαντον. Σε καμία περίπτωση να μην επιτρέψεις τον εαυτό σου να το κρύψεις στη γη, καταστώντας το ανενεργό, είτε μουσιακό αποκείμενο μιας άλλης μακρινής και έντοξης εποχής, το οποίο πολλοί επιθυμούν να συντηρείται στο συλλογικό ιστορικό μας θησαυροφυλάκιο δίχως προοπτικής σύγχρονης νοηματοδοσίας, ώστε να πραγματώνονται πιο εύκολα τα άνομα και ανευλόγητα σχέδιά τους. Γιατί πράγματι, αγαπητοί μου αδελφοί, κάθε Ιερά Μονή, ως θεοδόρητο εκκλησιαστικό καθίδρυμα, είναι ισχυρό πνευματικό οχυρό, ανάγχωμα και φόβητρο για το κοσμικό φρόνημα, πύργος ευσεβίας άσιστος, περιθρυγώνει μέσα στην αδιάκοπη λειτουργική της εργασία τους πιστούς απέναντι στις μεθοδίες του πονηρού. Είναι η ελπίδα και ο δαίμονας κάθε τοπικής εκκλησίας. Συγκεντρώνει τα εναγώνια βλέμματα και τις χριστές ελπίδες των πιστών. Είναι ο χώρος της όντως άπρυπης αγγελικής προσευχής, της κατά Θεόν και χωρίς υποσημειώσεις αυτόβουλης υπακοής, της αβραμιαίας φιλοξενίας. Τα μοναστήρια μας από τα βάθη της ιστορίας τους έως σήμερα συντελούν αθόρυβα στο στηριγμό της πίστεως, στον φρονηματισμό των χριστιανών, για να αγωνίζονται προσιλωμένοι προς τη Βασιλεία του Θεού, στην βέλτιστη προαγωγή του ήθους του ανθρώπινου πολιτισμού. Γι' αυτό και όλοι εμείς, επίσκοπος, πρεσβύτεροι, διάκονοι και λαός του Θεού, αναγνωρίζουμε και τιμούμε τις τιμώσεις των Θεών και την Εκκλησία του Ιερές Μονές. Άγιε καθηγούμενοι, το έργο το οποίο σήμερα σου αναθέτει η Εκκλησία δια του Πατρός και Επισκόπου σου είναι πολυεύθυνο, απαιτητικό και διαρκές. Η αδελφότητα των εγκαταβιούντων πατέρων ανεγνώρισε στο πρόσωπό σου εφόδια και ικανότητες ενισχυτικές για να το φέρεις σε πέρας αποτελεσματικό. Έχεις την υπακοή και την προσευχή τους. Έχεις το σεβασμό της τοπικής κοινωνίας μέσα στην οποία ανδρώθηκες. Έχεις την αγάπη του Επισκόπου σου. Έχεις φόβο Θεού, ηλικία και εμπειρία διδαγμένη. Σε διακρίνει ο φιλόθεος αγώνας προς επίτευξη της ηρεμίας, της ησυχίας, της φιλανθρωπίας, της ευγενίας και της πραότητος, της καρδιακής ειρήνης, της αφιλοχρηματίας, της προσήνειας και απλότητος, της ευαγγελικότητος, της εν προσευχή θεολογίας, της αγνότητος και της εν επικοία φιλαδελφίας. Ευχόμαστε και προσευχόμαστε
ο Κύριος να σε περικρατήσει έως βαθέως γύρατος, ώστε να έχεις και στέφανον λαμπρών και καλήν απολογία ενώπιον του φοβερού του βήματος. Περαίνοντας τη σύντομη προσλαλιά, επιθυμώ πατρικά να απευθυνθώ και προς την αδελφότητα της Ιεράς Μονής. Οσιότατοι πατέρες και αδελφοί μου αγαπητοί, κατά την ευλογημένη ώρα της κουράς σας, δώσατε μία υπόσχεση ότι από εκείνη τη στιγμή και σε όλη την επικής ζωή σας, το θέλημά σας θα ταυτίζεται με το Πανάγιο θέλημα του Θεού, όπως αυτό αποκαλύφθηκε στον ενανθρωπίσαντα Υιό και Λόγο του Θεού. Η υπόσχεση αυτή είναι πολύ μεγάλη και η εκπλήρωσή της υπερβαίνει την καλή πρόθεση. Χιλιάδες και μυριάδες μοναχών και μοναζουσών εκπλήρωσαν με απόλυτη συνέπεια τα υπεσχημένα. Από σήμερα και εσείς, υπό την καθοδήγηση του νέου καθηγουμένου σας, θα πρέπει να εντατικοποιηθείτε στην εκπλήρωση αυτού του έργου. Με ποιον τρόπο? Δια της αγάπης. Ακούσατε τους σχετικούς λόγους του Κυρίου μας. Εάν τις αγαπάμε, τον λόγο μου τηρήσει, και ο πατήρ μου αγαπήσει αυτόν, και προς αυτόν ελευσόμεθα και μονήν παρά αυτού ποιήσομεν. Και προσθέτει, «Ομοί αγαπώνμε, τους λόγους μου ου τηρεί». Όλοι οι μοναχοί και οι μονάστριες, οι οποίοι διήνυσαν τη ζωή τους με ευσέβεια, όλοι εκοσμούντο από αυτό το μεγάλο προσόν, αγαπούσαν τον Ιησού Χριστό παράφορα, μανικά, όπως λέει και ο Άγιος Μάξιμος Ομολογητής, ήταν ο πνευματικός νυμφίος τους. Αυτή η αγάπη όμως δεν είναι αποτέλεσμα της προσωπικής προσπάθειας ενός εκάστου ανθρώπου ή ενός εκάστου μοναχού. Ο άνθρωπος, είτε λαϊκός είτε μοναχός, προσφέρει το κατά αυτόν. Όμως αυτό το μυστήριο της αγάπης που αναπτύσσεται στην καρδιά του ανθρώπου προς τον Κύριο τελειούνται δια της χάριτος του Αγίου Θεού. Η αγάπη, λέγει ο Απόστολος Παύλος, δηλαδή ο Χριστός, εγκέρχεται εν τες καρδίες ημών. Για τον λόγο αυτό, απόψε αγαπητοί μου πατέρες, στην ευλογημένη αυτή ώρα της εμφρονήσεως του νέου ηγουμένου σας, ευχόμαστε όλοι παριστάμενοι στην επίσημη και ιερή στιγμή της ζωής της Μονής, να εκχυθεί μόνιμη, πλέρια και καθάρια η αγάπη μέσα στην καρδιά σας προς τον Κύριο Ιησού Χριστό, ώστε ο Άγιος Θεός συγκοιτάζεται και συνανίσταται ημίν και να εφραίνει και γλυκαίνει τα σκαρδία σας και να σας ενδυναμώνει στον πνευματικό αγώνα κατά του διαβόλου. Άγιε καθηγούμενοι, η προσευχή όλων μας σε συνοδεύει σήμερα κατά τη μεγάλη αυτή στιγμή της ζωής σου. Παρακαλούμε τον Κύριό μας να είναι συνοδοιπόρος σου και να αναδειχθείς πράγματι τίμιος εργάτης και πιστός και φρόνιμος οικονόμος του Κυρίου μας, αλλά και πραγματικός πατέρας και προστάτης της αδελφότητος της Ιεράς Μονής σου, κατά τον Παύλιο Λόγο. Όσα εστίν αληθή, όσα σεμνά, όσα δίκαια, όσα αγνά, όσα προσφυλή, όσα έθιμα, ή της αρετή και ή της έβαινος, ταύτα λογίζου. Όσα έμαθες και παρέλαβες και ήκουσες και είδες εν Χριστώ, ταύτα πράσε, και ο Θεός της ειρήνης έστε μετά σου. Εσείς δε πατέρες και αδελφοί, του Ιερού Μελισσόνος, του πανηγυρικώς εορταζομένου και εφόρου προφήτου, των αποκαλυπτικών και σχατολογικών γεγονότων της Ιεράς μας ιστορίας Ιού του Θεσβήτου, να διέρχεται το υπόλοιπο στάδιο της μοναχικής ζωής με αρετή, αγνότητα ευλάβεια, με ειλικρινή ταπείνωση, υπακοή και αγάπη προς τον προεστώτα της αδελφότητός σας, νέο καθηγούμενό μας Πανασυλλογιότατον Αρχιμανδρίτη Κύριος Καλίνικον, αλλά προπαντός με υπακοή και τήρηση των εντολών του Αγίου Θεού, για να καταστείτε άξιοι πολίτες και συμπολίτες της Βασιλείας των Ουρανών. Αμήν. Σεβασμιότατε Πάτερ, σεβαστοί πατέρες, εντιμότατοι άρχοντες και αγαπητοί αδελφοί, ήταν η ημέρα που η Αγία μας Εκκλησία τιμά τη μνήμη του Αγίου Ενδόξου Μεγαλομάρτυρος Μινά,
του προστάτου της νήσου μας, 11 Νοεμβρίου 1997, όταν η πρόνοια του Αγίου Τριαδικού Θεού μας και η πύρινη προσευχή του προφήτη Ηλία οδήγησαν τα βήματα του μακαριστού γέροντός μας, πατρός Δαμασκηνού, σε αυτόν εδώ τον ιστορικό και ευλογημένο χώρο, προκειμένου να δώσει ξανά ζωή στο σπιτικό του προφήτη μας, το οποίο για 15 περίπου χρόνια παρέμενε κλειστό και ανενεργό. Γεμάτος από αγάπη για την Εκκλησία του Χριστού και για τον συνάνθρωπο αφενός, και με την έντονη νεανική του θέρμη και αντοχή αφετέρου, ξεκίνησε μόνος του εντελώς για ένα εξάμηνο και έπειτα με την βοήθεια αδελφών και πατέρων που βρέθηκαν στο πλευρό του, αυτό το ταξίδι της επαναθεμελιώσεως του κοινοδιακού μοναχισμού στη Σαντορίνη και της αναστηλώσεως του μοναστηριού του προφήτη Ηλία και των πολλών μετοχίων του, μεταξύ των οποίων ξεχωρίζουν πλέον το γυναικείο ησυχαστήριο του Αγίου Γεωργίου του Θαλασσίτη στο Εμπορείο, με τις 6 ευλογημένες ψυχές που αγωνίζονται τον καλόν αγώνα, και το μοναστήρι της Παναγίας της Καλαμιώτισσας στην μικρή μας Ανάφη, το οποίο έχει πλέον ανακαινιστεί εκ βάθρων. Πολλά τα διδάγματα που πήραμε οι 7 πατέρες που ζήσαμε κοντά του, κυρίως με το παράδειγμα της ζωής του. Μία καρδιά ευαίσθητη και γεμάτη από αγάπη για τον καθένα ξεχωριστά και με τον τρόπο που μόνο εκείνος ήξερε να διαχειρίζεται για την πνευματική μας πρόοδο. Μία δυναμικότητα αδιανόητη και με πάθος για δημιουργία, με την οποία κατάφερε στην κυριολεξία να φέρει τα πάνω κάτω και να αλλάξει ριζικά την εικόνα του μουσείου του προφήτη Ηλία, όπως ήταν γνωστό, και να το μετατρέψει σε βιώσιμο μοναστήρι, σε χώρο ανάπαυσης της ψυχής, καθιστώντας τον ίδιο ως νέο κτήτορα του μοναστηριού μας. Ένα μυαλό εργαστήριο, με το οποίο προλάμβανε καταστάσεις δύσκολες και επικίνδυνες για τη μονή και σχεδίαζε τα επόμενα βήματα προόδου. Πιστεύω ακράδαντα, και επιτρέψτε μου από τη θέση αυτή να το εκφράσω, πως χωρίς την παρουσία του γέροντα αυτή τη στιγμή δεν θα ήμασταν εδώ. Μυστικά, αθόρυβα, εσωτερικά προσευχόμενος, κατάφερε να μας μετατρέψει χωρίς να το καταλάβουμε σε μία γροθιά, να νιώθουμε μέλη μιας μικρής οικογένειας με πολλούς συγγενείς, όπου ο καθένας με τον τρόπο του και το χαρακτήρα του προσφέρει το μικρό του λιθαράκι σε αυτό το πνευματικό οικοδόμημα. Έντονος στην έκφραση των συναισθημάτων του, κυρίως για να γίνει μια ασπίδα προστασίας για τα παιδιά του, μα ταυτόχρονα αληθινός και αυθεντικός, γεγονός που αποδεικνύει ότι ήταν άνθρωπος και όχι υπερφυσικό όν. Γι' αυτό όμως τον αγαπήσαμε πολύ. Μια ψυχή που την χαρακτήριζε η διάκριση, η ευλογημένη αυτή αρετή για την οποία πάντα μας έλεγε ότι πρέπει να την επιδιώκουμε για να έχουμε πολλές πνευματικές νίκες και χαρές. Ο γέροντας επίσης διακρίθηκε για την έως θανάτου στην κυριολεξία υπομονή του, στις θλίψεις, στους πόνους, στις συκοφαντίες, στις κακουχίες, καθώς και για την έμπρακτη ταπείνωσή του, εφόσον ποτέ δεν ήθελε να μας ταλαιπωρεί, να μας κουράζει, να μας γίνεται βάρος, λέγοντάς μας άπειρες φορές την χαρακτηριστική του φράση «Συγχωρέστε με». Η ευαίσθητη καρδιά του και το πολύπαθο σώμα του σήκωσαν το βάρος όλης αυτής της διαδρομής μέχρι την Κυριακή της Σταυροπροσκυνήσεως, 19 Μαρτίου 2023, όταν ο Κύριος της δόξης και έρωτας της ψυχής του αποφάσισε να τον πάρει κοντά του και να του ανταποδώσει πλέον όλους αυτούς τους κόπους και πόνους της επίγειας ζωής του με τη χαρά της Βασιλείας των Ουρανών. Όμως ο γέροντας μπορεί να μας άφησε άναυδους και με κομμένα τα φτερά μας, αλλά έκτοτε είναι παρόν με τον αθόρυβο μα και αποτελεσματικό τρόπο που μας είχε συνηθίσει. Είναι κάτι που και εγώ προσωπικά του ζήτησα μπροστά στο σκήνομά του εκείνη την Κυριακή και που ήμουν σίγουρος ότι θα το έπρατε έτσι και αλλιώς.
Ο γέροντας ανακεφαλαιωτικά έθεσε τις βάσεις της νέας πορείας του μοναστηριού του προφήτη Ηλία, πάνω στις οποίες οφείλουμε οι πατέρες και οι αδελφές να πατήσουμε και με γνώμονα τις συμβουλές του και την επίγεια πορεία του να πορευτούμε τον δρόμο που μας άνοιξε. Και κάπως έτσι σήμερα, 4 μήνες ακριβώς μετά την εκδημία του γέροντα, βρισκόμαστε εδώ, όπου με την ευκαιρία της εορτής του προστάτη και εφόρου της μονής μας προφήτη Ηλία, ζητούμε ιηκώς από εσάς, σεβασμιότατε πατέρα μας, να ευλογήσετε αυτή τη συνέχεια της πορείας της αδελφότητάς μας. Η αγάπη και η εκτίμηση των πατέρων και αδελφών μου, του κατασάρκα αδελφού μου και πρώτου μοναχού στο πλευρό του γέροντα, πατρός Αλεξίου, του πατρός Ιγνατίου, του πατρός Αντίπα, του πατρός Προδρόμου, του πατρός Τιμοθέου και του πατρός Λεοντίου, έθεσαν στους ώμους της ταπεινότητάς μου το βάρος της θέσεως του ηγουμένου, ως συνεχιστού του μακαριστού γέροντά μας, στον οποίο οφείλω τα πάντα για την έως τώρα πορεία μου. Και νιώθοντας αδύναμος και άπειρος, στρέφω το βλέμμα μου στους πατέρες της Εκκλησίας μας, για να εφοδιαστώ με τις συμβουλές τους και την εμπειρία τους. Ο Άγιος Ιωάννης της Κλίμακος, στον λόγο του εις τον ποιμένα, αναφέρει σχετικά. Ημείς στην κυριολεξία είναι εκείνος που μπορεί να αναζητήσει και να θεραπεύσει τα απολωλώτα λογικά πρόβατα με την ακακία του, το ζήλο του και την προσευχή του. Κυβερνήτης είναι αυτός που από τον Θεό και τους σκόπους του απέκτησε πνευματική δύναμη και μπορεί όχι μόνο από την τρικυμία, αλλά και μέσα από την άβυσσο να ανασύρει και να σώσει το πλοίο. Ιατρός είναι εκείνος που έχει αποκτήσει σωματική και ψυχική ανοσία και δεν χρειάζεται κανένα φάρμακο για την υγεία του. Ας είναι και αυτή μία από τις προσευχές του ηγουμένου, να κατορθώσει να συμμετέχει στον πόνο και στις διαθέσεις κάθε αδελφού ανάλογα με την τάξη και αξία του καθενός. Είναι μεγάλη εντροπή για τον γέροντα να προσεύχεται να δοθεί στον υποτακτικό του κάτι που ο ίδιος δεν το απέκτησε ακόμη. Τον αληθινό ποιμένα θα τον φανερώσει η αγάπη του. Από αγάπη άλλωστε ο ποιμήνες σταυρώθηκε. Ψυχή που με την καθαρότητα ενώθηκε με τον Θεόν δεν χρειάζεται άλλον διδασκαλικό λόγο, διότι η μακαρία φέρει μέσα της τον αιώνιο λόγο ως μυσταγωγό και οδηγό και φωτιστή. Ο δε Άγιος Σιμεών, ο νέος θεολόγος, αναφέρει ότι ο ηγούμενος για να οδηγήσει τους μοναχούς στην σωτηρία και την πνευματική προκοπή πρέπει να προείσταται πιστός των πατέρων και αδελφών του και να φροντίζει για αυτούς ως μέλη του, να βάζει δε την ψυχή του υπέρ αυτών και να μην προτιμά κανένα άλλο πράγμα στον κόσμο περισσότερο από την αγάπη αυτών. Ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος μας επισημαίνει: ο καλός ποιμένας που είναι όπως θέλει ο Χριστός συναγωνίζεται άπειρους μάρτυρες, γιατί βέβαια ένας μάρτυρας πέθανε για τον Χριστό μία φορά, ενώ αυτός πεθαίνει άπειρες φορές για την πίμνη, αν βέβαια είναι ποιμένας όπως πρέπει να είναι, γιατί ένας τέτοιος ποιμένας πεθαίνει κάθε μέρα. Γι' αυτό και εσείς, λέει ο Άγιος αναφερόμενος στους μαθητές του, γνωρίζοντας τον κόπο, συμπράτετε με τις προσευχές, με τη φροντίδα, την προθυμία, την φιλία, για να γίνουμε καύχημά σας και εσείς δικό μας. Οι θεοφόροι πατέρες μίλησαν, συμβούλεψαν, προέτρεψαν και στέκονται ως σκοτεινοί οδοδείκτες και αρρωγοί σε αυτή την εν Χριστώ πορεία του Πνευματικού Πατέρα. Εγώ πραγματικά νιώθω άδειος. Ευχηθείτε παρακαλώ πολύ, σεβασμιότατε, σεβαστοί πατέρες και αγαπητοί αδελφοί και προσκυνητές, να γεμίσει η καρδιά μου με τις ευχές των Αγίων Πατέρων της Εκκλησίας μας και του αγαπημένου μας Γέροντα Δαμασκηνού, ώστε να μπορέσει να ανταποκριθεί σε αυτό το κάλεσμα που μου έγινε και να αναπαύει τους πατέρες και αδελφούς του μοναστηριού μας, να αναπαύει τους ευλαβείς προσκυνητές του, να αναπαύει εσάς σεβασμιότατε, να αναπαύει την ψυχή του Γέροντα Δαμασκηνού, να αναπαύει τον Χριστό μας.
επικαλούμενος τις πρεσβείες του γέροντα Δαμασκηνού, της γερόντισσας Υπομονής και του πατέρα μου Γεωργίου, θέλω από τα βάθη της καρδιάς μου να ευχαριστήσω εσάς, σεβασμιότατε Πάτερ, καθώς επίσης την μητέρα μου, τα αδέλφια μου, όλα τα πνευματικά μου παιδιά και φυσικά όλους εσάς που βρίσκεστε αυτή τη στιγμή εδώ, για την αγάπη και τη στήριξή σας προς το μοναστήρι μας και να σας ζητήσω να εύχεστε για την πνευματική προκοπή αυτού εδώ του χώρου, έτσι ώστε όλοι μαζί, ενενή στόματι και μια καρδία, να δοξάζουμε το ευλογημένο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Ευλογία Κυρίου και έλεος αυτού ελθεφημάστη, αυτούτσια χάρη και φιλανθρωπία πάντοτε νύχταια ή και στους αιώνας των αιώνων.